Γεια σου παιδιά, Mr. το Pablo Andrew Gamer εδώ και σήμερα θα ξαναπαίξουμε για άλλη μια φορά Free Fire σε αυτό το κανάλι. Είδα σας έλειψε, δεν μπορώ να πω ότι δεν μου έλειψε και εμένα το Free Fire, αλλά δεν είχα το account μου και μου είχε πέσει το mood, αλλά επιστρέφουμε. Και αυτό είναι το καινούργιο μου account, εντάξει δεν νομίζω να έχει πολλές αλλαγές, ειδικά από το skin. Γιατί το skin είναι ίδιο. Αλλά εντάξει, πάντως αυτό είναι πλέον το όνομά μου. Μισό να το δείτε κιόλας. Αυτό είναι πλέον το όνομά μου. Αν θέλετε να με κάνετε friend. Αυτό. Και σήμερα θα παίξουμε για άλλη μια φορά Battle Royale. Και πλέον σας είχα πει στο προηγούμενο βίντεο που είχαμε κάνει Free Fire ότι θα υπάρχει ένα challenge μόνο από κουτιά και από κάτι που δεν θυμάμαι πώς λέγονται. Αν μπορείτε να μου βοηθήσετε πώς λέγονται, γιατί δεν θυμάμαι. Αλλά εντάξει, θα καταλάβετε. Εν τω μεταξύ έχω να παίξω τόσο καιρό Free Fire που μου φαίνεται περίεργο πλέον. Αλλά εντάξει, λοιπόν, και θέλουμε να πέσουμε τώρα που να πέσουμε. Καταρχήν, πρέπει να βρούμε κάτι καλό που να πέσουμε. Δεν πέφτουμε σε Arsenal. Όχι, εκεί γίνεται χαμός. Εδώ δεν θα έχει άτομα. Μόνο ένα άτομο έχει που γι' αυτό φεύγει. Ωραία, λοιπόν. Ανεβαίνουμε από εδώ. Πηγαίνουμε από εδώ. Παίρνουμε όπλα. Όχι. Και λοιπόν, τώρα θέλω να δείτε τι θα γίνει. Πάμε να πάρουμε και άλλα coins. Θέλω να κάνουμε κάτι όχι τρελό, εντάξει. Εύκολο challenge είναι. Είναι δίπλα μου ένα Arsenal και δεν πάω να το λουτάρω. Μάντεψε γιατί κάνω challenge. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε που είναι αυτά τα level 2, level 1, πώς λέγονται δεν θυμάμαι. Να βρούμε κουτιά, να βρούμε κάτι τέτοια. Αυτό είναι εύκολο αλλά και δύσκολο challenge. Δηλαδή εγώ μπορεί να πάρω loot στο τέλος του βίντεο. Αλλά εντάξει, κάπως πρέπει να βρούμε κάπου, γιατί δεν βλέπω να τα πάμε καλά. Πάμε να πάρουμε και άλλα coins για να φύγουμε, να πάμε να βρούμε αυτά τα level 2, level 1, level 5, level 100, δεν ξέρω. Γιατί να μην μπορώ να το πάρω ρε φίλε, γιατί κάνω challenge. Γιατί το έκανα αυτό στον εαυτό. Ναι, θα πεθάνουμε, οπότε πρέπει να βρούμε μάγκες. Πες να πεθάνουμε όντως. Μήπως έπρεπε να έχω ένα καβατζωμένο όπλο συνέχεια πάνω μου. Μόνο και μόνο για το αν έρθει κανείς. Ωραία. Θα το κάνουμε έτσι. Θα έχω ένα όπλο όπου όταν θα σκοτώσω κανένα άτομο. Οπα! Και το είπες πάρα πολλές φορές τα μάτα. Πηδήξτε. Πήδα. Νουμπάς. Τι υπονοείς, bro? Είναι νουμπάς. Πού είναι τα όπλα, δεν έχω όπλα εδώ. Θα πεθάνω, μάγκης. Είναι νουμπάς για να τον φάω με τις μπουνιές και να πάρω κανένα loot. Νουμπάς είναι μάγκης, έλα τον έχω. Τώρα έφαγα. Ωραία. Λοιπόν, θα κρατήσω μόνο αυτό. Ωραία, λοιπόν. Ωραία. Λοιπόν, το έχουμε μάγκες, δεν είναι κάτι. Το έχουμε. Ωραία, να ακούσω κάτι μετά, αλλά εντάξει. Ωραία. Και νομίζω στην αρχή θα σας έχω βάλει και μια εικόνα με το τι ακριβώς θέλω να κάνουμε challenge μόνο σήμερα, γιατί δεν θυμάμαι πώς να το πω. Δεν ξέρω πώς λέγεται, αλλά εντάξει δεν πειράζει. Στην αρχή λογικά θα βάλουμε μια εικόνα. Οπότε μην αγχώνεστε, θα καταλάβετε στην αρχή του βίντεο αν δεν καταλάβετε μέχρι τώρα. Κουτί! Μπορούμε να πάρουμε loot. Κουτί. Μπορούμε επιτέλους να πάρουμε loot. Ναι, δεν θυμάμαι αν το είπα στην αρχή του βίντεο, αλλά μπορούμε να πάρουμε και από κουτιά. Λοιπόν, loot. Δεν έχω hook ρε φίλε, να πάω πιο γρήγορα, αλλά πώς να το βρω το hook. Να μου πει κάποιος τώρα. Δεν ήταν ο λαβύρινθος. Νομίζω εδώ πέρα έχω ξανά έρθει, κάτσε που είναι ο κύκλος. Ωραία, ο κύκλος να δω μεταξύ. Δεν έχουν πάρει ούτε ένα Arsenal. Πού είναι το κουτί? Κάτσε γιατί ακούω και άτομα τώρα.
Ξαφνικά βρέθηκε ένα όπλο πάνω μου, δεν το ήθελα να ξέρω. Νεκρός. Τις σφαίρες τις θέλουμε, αλλά κάτι. Λοιπόν, μόλις βρούμε που είναι το κουτί, το παρατάμε. Κάτσε ρε, χαζός είμαι. Αν θες συγκεκριμένη ακρίβεια, ναι. Και δεύτερον, συγκεντρώσου και απλά παίξε. Εγώ αυτό έκανα. Όπα, κάτσε, κάποιος με βαράει όντως. Κάποιος όντως με βαράει τώρα. Δεν ήθελα να το κάνω, βασικά, όχι να τα σκοτώσω, ήθελα τα άτομα για να πάρω και τα coins. Δεν ήθελα να έχω τώρα τόσα όπλα. Κάτσε να βγάλω κάποιο, κάτσε γιατί το ΑΚ μου έχει βοηθήσει. Λοιπόν, μάγκες θα βρούμε. Λοιπόν, το κουτί, να το, εκεί πάω. Ρε φίλε, λοιπόν, θες να μου, κάτσε ρε μπρο, πες μου ότι είναι πάνω το κουτί. Πες μου ότι σε κανένα άλλο και έχει κανένα hook. Μπρο, αν είναι εκεί πάνω το κουτί, δεν ξέρω τι θα κάνω. Και τώρα κατάλαβα πως έπρεπε πρώτα να πάρω ένα βασικό loot και μετά να πάω για τα άλλα. Μάγκες, εκεί πάνω είναι μάγκες. Αλλά εντάξει, δεν έχει σημασία. Πάμε στο βίντεο. Παίζει όντως. Δεν μπορώ να πάω και στο Arsenal να πάρω κανένα hook. Στο προηγούμενο βίντεο σας έδειξα, λοιπόν, θα τα πούμε όταν ανεβώ. Μάγκες, λοιπόν, βρήκαμε κάποια άτομα αντέξω και αναγκαστικά πρέπει να τα πάμε τώρα. Αλλά εύκολα είναι αυτά. Όπα, έρχονται εδώ όλοι οι μάγκες, έρχονται εδώ. Λοιπόν, όχι ρε φίλε, να σου πω κάτι. Κάτσε να φάω και ένα εκεί πέρα που τρέχει σαν την Αλεπού, ωραίος. Λοιπόν, τα αφήνω για να πάω να κάνω το challenge, γιατί το challenge είναι challenge και δεν μπορούμε να τα αφήσουμε. Λοιπόν, και πάμε. Ο Ιμπραήμ αυτός σου έχει φάει, Οπα, μάγκες, νομίζω είναι καλός αυτός. Ούτε κανένα καιρό τον έφαγα. Και επιτέλους το challenge αφήνω κάτω ό,τι όπλο έχω, γιατί δεν θα έπρεπε κανονικά να το έχω. Και παίρνω ό,τι μου δει. Οκ. Εντάξει, δεν είναι κακό, αλλά τι είναι αυτό ρε φίλε. Οπα, ένα βιένα είμαι, μάγκες. Κοίτα, να πούμε ότι καταφέρουμε το challenge, γιατί δεν το καταφέρουμε, μπορώ να πω εγώ. Συγγνώμη, αλλά δεν παίξαμε καλά, δεν το καταφέραμε το challenge. Δεν μπορώ να πω ότι δεν το καταφέραμε, απλά δεν βρίσκαμε τα πράγματα που χρειαζόμουν. Το challenge που χρειαζόταν το challenge. Χρειαζόταν να έχει μείνει ένα άτομο τόσο μεγάλο, εντάξει δεν είναι μεγάλο, αλλά σε ένα αρκετά καλό μέγεθος για να μείνει ένα άτομο ή βασικά να μείνει 5 άτομα. Να κάθομαι να ψάχνω εγώ τώρα τον ένα να πάρω το win να με φάει. Λοιπόν, μάλλον ο Ιμπραήμ παίζει να είναι αυτός. Αλλά επειδή βαριέμαι τώρα, πάμε να πάρουμε ένα μάξι. Λοιπόν, φύγαμε. Coins, εντάξει. Τέλος, τον βρήκα. Αυτό ήταν. Μάγκες, δεν ξέρω, μου φάνηκε και καλός και ήταν όντως καλός. Πες να ήθελε να πάρει τα μάξι. Αλλά, μάλλον ήμουνα καλύτερος από αυτόν και φάνηκε ότι ήμουν καλύτερος από αυτόν. Θα παίξουμε και ένα V1, γιατί θέλω να σας δείξω, να σας δώσω ένα μεγάλο βίντεο μετά από τη μεγάλη μου απώλεια του Free Fire. Αυτό θα μπει στο τέταρτο βίντεο της σειράς Free Fire και φυσικά θα μπει. Πάμε άλλο ένα V1. Παίζα full πριν από καμιά εβδομάδα, full, το τερμάτισα. Και τώρα μάλλον είναι καλή, οπότε θα δείτε ένα διαφορετικό match.
Κάτι που λέω ότι θα κάθεται. Όχι, δεν κάθεται FK, απλά πήρα μόνο GMP λογικά. Τον είδα εγώ από εκεί, αλλά δεν λέμε κάτι. Λοιπόν, κάπου εδώ πρέπει να είναι τώρα το παιδί μας. Λοιπόν, διασέξω από όπου και να σε. Νάτος. Νεκρός. Εντάξει, οκ, μέτριος. Τον έχω και ένα 5-0, πιστεύω. Τον έχω 5-0. Ναι, έχω να παίξω καμιά εβδομάδα Free Fire. Έχω να παίξω βασικά από τότε που σταμάτησα να κάνω βίντεο Free Fire. Με τα account και τα λοιπά. Έλα, βγες έξω, Πάρ' το. Γιατί όταν βασικά, τώρα αν δεν έσκυβε, δεν θα είχε, μπορεί να είχε πεθάνει κιόλας. Γιατί δεν θα είχε πεθάνει τόσο γρήγορα. Θέλω να πω ένα σε ευχαριστώ αντίπαλε. Ό,τι πιο κόκκινο μπορείς να πάρεις στον πλανήτη, λοιπόν, κάτσε να αλλάξω αυτό με αυτό. Και φύγαμε για ένα ακόμα ματσάκι. Ανατροπή θα γίνει. Φαντάσου. Αν γίνει ανατροπή και... Έλα τώρα που δεν σε είδα. Έλα που κάνεις ότι δεν σε... Που πήγε! Όχι! Είχε μείνει. Κοίτα, αν σκεφτείς ότι εγώ τώρα που κάνω ο editor εδώ πέρα, δεν ξέρω τι θα γίνει. Μπορεί να νικήσει, μπορεί να πάρει και ανατροπή. Δεν το έχω δει. Παίζει. Αν είσαι τέρμα νουμπά στο επόμενο, θα χάσει. Έλα. Πάρ' το. Μην πείτε μου να μην ξαναδιαλέξω ποτέ δύσφαιρη ή τρίσφαιρη, δεν θυμάμαι τι ήτανε. Λοιπόν. Οκ, Desert English. Οκ. Ο μπρο θέλει να κάνουμε αυτό, να πάρουμε το όπλο, να έρθουμε από εδώ και όποιος προλάβει. Όπως πιόλα προλάβει τη σφαίρα στο το κεφαλί του. Δεν ξέρω ότι μπορώ να φύγω από εδώ, ξέρω εγώ. Έτσι απλά, έτσι γρήγορα και έτσι εύκολα. Πάμε 4-1, εύκολος. Γιατί μου φαίνεται τους πιο εύκολους, θέλω τους πιο δύσκολους. Εντάξει, ένα θα παίξουμε, δεν θα παίξουμε παραπάνω, αλλά οκ, καταλάβατε. Έχω παίξει και με πιο... Τον είδα και με είδα. Του πέτυχα 2,67 ρε φίλε. Τώρα θες κάτι ρε φίλε, θες beef. Όχι, γιατί έσκυψα ρε φίλε. Μπορούσα να πάρω το πόντο, μάγκες. Μπορούσα να πάρω το πόντο. Απλά έσκυψα. Αν δεν έσκυβα θα ήταν... Σίγουρα όμως θα ήταν. Αν δεν έσκυβες δεν θα ήταν και τσουνουμπά. Οκ, μάλλον ποιος προλάβει και τσοτίδια. Μάλλον αν ανεβεί. Βασικά κάποιος προλάβει να πυροβολήσει 20, γιατί είναι 20. Δεν έχω να πω κάτι, μπράβο. Δεν είσαι τόσο έξυπνος φίλε μου. Οπα, παίζει και να είναι. Η επόμενη σκηνή ακολουθεί επικίνδυνο για κάποιους. Απλά δείτε. Έλα τώρα! Έλα! Sorry που φώναζα εκείνη τη στιγμή. Πέθανε μάγκες. Το κλάτσαρα. Μπρο. Εντάξει. Έχω να πω κάτι. Είσαι loser. Και ακόμα και με χειροβομβίδα αυτή το καπνογόνο που δεν μπορούσα να δω, δεν μπορείς να νικήσεις ούτε έναν. Αλλά πάρε ένα like. Όχι επειδή είμαι εγώ, αλλά όντως τώρα. Μάγκες. Πετσόκομα. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Να καλοπεράσετε. Εγώ πάντως καλοπέρασα πάρα πολύ. Και ας μην πετύχαμε το challenge. Ουσιαστικά. Αυτό το βίντεο, και άμα θέλετε να δείτε κι άλλο βίντεο Free Fire, κάντε subscribe στο κανάλι μου. Αν σας άρεσε το βίντεο φυσικά like, και θα τα πούμε στο επόμενο.
απολαύστε την γιατί ήταν η παλιά μου εικόνα από το παλιό μου account.